Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα δείτε θα δούμε δύο βάσεις στο στυλ Brainrot με τον Σπύρο και τον αδερφό του. Αρχικά, από ποια βάση να αρχίσουμε? Σήμερα παιδιά σήμερα θα φτιάξουμε και ένα Los Chicleteiras. Λοιπόν, πείτε μου εσείς, να ανοίξω VFX ή να τα κλείσω? Ωραία. Πάμε παιδιά να δούμε. Και παιδιά, πάμε 1, 2, 3. Αυτός ηχός, πρώτος όροφος. 2 τσικλετέιρα που θα τα κάνουμε Los Chicleteiras και ένα τρελοστούτζο. Παιδιά, έχουμε κάτι καλύτερο πάνω? Και 1, 2, 3 και ένα La Grande Diamond, ένα No My Present, ένα Cimino 98 μη. Αυτό εδώ είναι πολύ σπάνιο, παίζει να πηγαίνει για 5-6 γκάραμα. Και πείτε μου από πού να αρχίσω, από πού να πάω? Παράθυρο. Και με το 1, με το 2, με το 3. Wow, παιδιά, έχουμε το Tic Tac Sahur Gold. Ένα Chicleteira με 1, 2, 3, 4 trades. Και ένα Los Migatitos με 2 trades. Και παιδιά, αυτή ήταν η καλή μας βάση, η σπάνια βάση. Τώρα πάμε στη σπάνια βάση και πάμε με το 1, με το 2, με το 3. Los Mateitos, No My God, πολύ σπάνιο αυτό εδώ. Los Nubinis, Cyber, Los Nubinis κανονικά. 2 Los Nubinis κανονικά. Αυτό εδώ είναι, το τρικολίνο είναι πολύ σπάνιο, ειδικά αυτό εδώ. Los Nubinis με Rainbow και με Bubblegum. Και τώρα πάμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ παιδιά είναι πάρα πολύ σπάνιο Brainrot. Και γυρνάμε. Wow παιδιά. Αυτό αξίζει για 2 Dragon. Είναι full σπάνιο. Αυτό εδώ το Brainrot αξίζει νομίζω για 15 γκάραμα για ένα Dragon. Ένα Miggatito Trade. Los Nubinis με 2 trades. Και Gold. Και Gran. Με Granny Trade. Επάνω θα δεις ένα One of One στην Ελλάδα. Θα δούμε κάτι πολύ σπάνιο παιδιά τώρα. Με το 1, με το 2, με το 2, με το 3. Ένα Galaxy Las Vaquitas με 1, 2, 3, 4, 5, 6 trades. Αυτές ήταν οι βάσεις μας παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.